Οκ, να ακούς ονόματα. Έκφραση σχολή χορού Χανιά είναι εδώ. Ναι, χειροκρότημα θέλω για τους φορείς, για τις σχολές, για τις ομάδες, όλους. Τάγκο Στάλσα Ηράκλειο είναι εδώ. Μανολάκης. Λόκο είναι εδώ. Πού είσαι Γιάννη? Φωνάξτε ρίγατα. Ποιος άλλος, εκεί ποιοι είστε? Καρύθμο είναι εδώ. Δυνατά, μπράβο. Άλλος, ποιος? Πανεπιστήμιο, δυνατά.